Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δοκιμάσουμε την Dubai Part 2 τη σοκολάτα. Για να με υποστηρίξετε πατήστε μια εγγραφή, το like και το κουδουνάκι. Παιδιά, πάμε να ανοίξουμε τη σοκολάτα. Παιδιά, πάμε τώρα να τη δοκιμάσουμε. Να δοκιμάσουμε. Ωραία! Είναι πολύ ωραία, παιδιά. Δεν τη φανταζόμουν τόσο ωραία. Της βάζω ένα 9 στα 10. Να τη δοκιμάσετε, ελπίζω, και να πατήσετε subscribe, like και κουδουνάκι. Γεια σας, παιδιά!